Hello from the very beautiful Rethymno. We will make today another relaxing small walk here, and I hope you will enjoy it. We will start from here where the red train starts, and yes, just enjoy this small round here that we will gonna make. Also du zahlst jetzt für den Jahr. Στα γόνους για το μάτι. Έχει Σε ποια πίστα θα παίξει, μικρή ή μεγάλη? ωραία. Να μην κατεβαίνουμε τις σκάλες, να βάλουμε το παροδοπά και παίρνει στοιχείο 6.000 γιατί εσύ δεν θες να κατεβαίνεις τις σκάλες.
to press a little or leave a button. Его друга. Вкусно поесть, если оно свежее. Metal Gear son.
Μεγάλη κουβέντα μη πεις, φίλε. Κατάλαβες τι λέω. Είναι κουραστικό όλο αυτό το πράγμα. Τους παππούδες που έρχονται με τα μπλουζάκια, βγάζουν τις κοιλιές τους έξω, τα μαστάρια τους. Δεν το είδες πήρας, δεν το είδες. Πήγανε τσιγάρι. Τον έχουν πάει. It's